με συγχωρείτε. Δείτε αυτό το film ντοκουμέντο που έχουμε ξαναπαίξει. Τι είπε στα 60 λεπτά της Αμερικάνικης τηλεόρασης. When the Nazis occupied Budapest in 1944, George Soros's father was a successful lawyer. He lived on an island in the Danube and liked to commute to work in a rowboat. But knowing there were problems ahead for the Jews, he decided to split his family up. He bought them forged papers, and he bribed a government official to take 14-year-old George Soros in and swear that he was his Christian godson. But survival carried a heavy price tag. While hundreds of thousands of Hungarian Jews were being shipped off to the death camps, George Soros accompanied his phony godfather on his appointed rounds, confiscating property from the Jews. These are pictures from 1944 of what happened to George Soros' friends and neighbors. You're a Hungarian Jew who escaped the Holocaust by posing as a Christian. Right. And you watched lots of people get shipped off to the death camps. Right. I was 14 years old. And I would say that that's when my character was made. In what way? That one should think ahead, one should understand and anticipate events. One is threatened. It was a tremendous threat of evil. I mean, it was a very personal experience of evil. My understanding is that you went out with this protector of yours who swore that you were his adopted godson. Yes, yes. Went out, in fact, and helped in the confiscation of property from the Jews. That's right. Yes. I mean, that sounds like an experience that would send lots of people to the psychiatric couch for many, many years. Was it difficult? Not at all. Not at all. Maybe as a child, you don't see the connection. But it created no problem at all. No feeling of guilt. No. For example, that I'm Jewish, and here I am watching these people go. I could just as easily be there. I should be there. None of that. Well, of course, I could be on the other side, or I could be the one from whom the thing is being taken away. But there was no sense that I shouldn't be there, because that was, well, actually, funny way, it's just like in markets, that if I weren't there, of course I wasn't doing it, but somebody else would be taking it away anyhow. In other words, whether I was there or not, I was only a spectator, the property was being taken away. So I had no role in taking away that property. So I had no sense of guilt. Are you religious? No. Do you believe in God? No. Soros told us he believes God was created by man, not the other way around, which may be why he thinks he can smooth out the world's imperfections. Ο Σόρος, λοιπόν, πιστεύει ότι ο Θεός δημιουργήθηκε από τον άνθρωπο. Και γι' αυτό το λόγο βλέπετε ό,τι συμβαίνει σήμερα στην Ελλάδα. Η παρέα των εθνομηδενιστών καθοδηγείται. Είναι μαριονέτες του Σόρος. Πίστευα μέχρι πρότινος ότι η Νέα Δημοκρατία, ο χώρος της αξιωματικής αντιπολίτευσης, δεν είναι διεισδυμένος τόσο πολύ από ανθρώπους του κυρίου Σόρος. Δυστυχώς έπεσα έξω. Σιγά σιγά έχουμε συγκεντρώσει πάρα πολλά στοιχεία που δείχνουν ότι το Μητσοτακέικο είναι έτσι με το Σόρος. Εγώ ψέματα δεν θα σας λέω. Έτσι. Να σας πω μόνο ότι ο κύριος Σόρος, πέραν του ΣΥΡΙΖΑ, πράγμα το οποίο κατήγγειλε ο κύριος Καμένος, το διέψευσε, αλλά το επιβεβαίωσε στη συνέχεια ο κύριος Κοντζιάς, πέραν του ΣΥΡΙΖΑ συνεργάζεται με τον κύριο Καμίνη στην Αθήνα και συνεργάστηκε το Ίδρυμα Σόρος και με τον κύριο Μπουτάρη στη Θεσσαλονίκη. Είναι παντού. Ο κύριος Σόρος πίεζε να αναγνωριστούν τα Σκόπια ως μοναδική Μακεδονία.
έχει βαφτίσει Αλέξανδρο το γιο του. Πίεζε να αναγνωρίσουμε τη μακεδονική εθνότητα. Πίεζε την ελληνική κυβέρνηση, η οποία τα αποδέχθηκε όλα και πλήρωσε. Είμαι πεπισμένος ότι έχει πληρώσει πάνω από 50 εκατομμύρια. Αυτή η δουλειά που τελείωσε και τελειώνει ο κύριος Τσίπρας και το πολιτικό σύστημα στην Ελλάδα κοστίζει πάνω από 50 εκατομμύρια. Θα μπορούσε η Ελλάς να έχει αποδεχθεί, το λέω και το ξαναλέω, την ένταξη των Σκοπίων στο ΝΑΤΟ, αυτό ενδιέφερε τη Δύση, χωρίς να αναγνωρίσει τη μακεδονική εθνότητα, ταυτότητα και τη γλώσσα. Και είναι συνένοχος και ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας, ο προσωπικός φίλος μου ο κύριος Προκόπης Παυλόπουλος, που δεν το καταγγέλει, όπως και ο κύριος Καμένος, που ανέχεται και στηρίζει τους εθνομηδενιστές με τον τρόπο που τους στηρίζει και το θέατρο που παίζεται. Κυρίες και κύριοι, στη Νέα Δημοκρατία έχουμε την εξαδέλφη του κυρίου Μητσοτάκη, διευθύντρια της ΜΚΟ Solidarity του κυρίου Σόρος, την αγαπητή κυρία Λιμπεράκη. Επίσης, έχουμε σύμβουλο του αρχηγού της Νέας Δημοκρατίας, τον κύριο Ζαβό, εκλεκτό επιστήμονα, τον Γιώργο, ο οποίος είναι αδελφός του Στέλιου, που είναι ο επίσημος διευθυντής πρόεδρος της Solidarity στην Ελλάδα. Χειριστής φαν, χειριστής μεγάλου φαν, κολλητός του Πόλσον, που έχει πάρει τμήμα της τραπέζης Πειραιός. Δεν προχωρώ σε άλλες λεπτομέρειες. Στο γάμο του Στυλιανού όλο το Μητσοτακέικο. Όλοι. Τον κύριο Τσίπρα τον παρέλαβε η κυρία Γιάννα Αγγελοπούλου. Τον πήγε να τον ανακρίνει ο Σόρος. Τον είχε ο Σόρος πριν τον παραλάβει η κυρία Αγγελοπούλου. Ό,τι γίνεται. Όπου σηκώσεις πέτρα είναι από κάτω ο Σόρος. Ο κύριος Καμένος βγήκε και είπε, φίλες και φίλοι, ότι οι εφημερίδες του επιτίθενται επειδή χρηματοδοτούνται από το Σόρος. Γιατί? Γιατί έστω και φραστικά στηρίζει τον Τσίπρα, μην κορυδευόμαστε, έστω και φραστικά επιτίθεται εναντίον της συμφωνίας της Λίμνης. Θα σας έχω πάρα πολλά στοιχεία για όλες τις διασυνδέσεις του Ιδρύματος Σόρος. Ο άνθρωπος έχει πολλά λεφτά, κυρίες και κύριοι, 30 δις. Επιτίθεται τον τελευταίο χρόνο εναντίον του Προέδρου Τραμπ. Τον καταγγέλει ο Αμερικανός Πρόεδρος. Τον έχει διαολοστείλει και όλα στον Ταβός. Τον κατήγγειλε με το Twitter του, στο Twitter του. Είναι ο άνθρωπος ο οποίος απεργάζεται τη μικρότερη Ελλάδα. Τη θέλει συρρυκνωμένη. Θέλει απόλυτο έλεγχο των Βαλκανίων. Έχει σχέσεις με τον κύριο Έντι Ράμα. Δουλεύει ανθεληνικά, είναι ανθέληνας. Διατηρεί σχέσεις εν Ελλάδη με πλήθος ανθρώπων. Υπήρξε συνεργάτης στο Ναζί. Πήρε μέρος στις κατασχέσεις των περιουσιών των αδελφών Εβραίων. Αυτή είναι η πραγματικότητα, φίλες και φίλοι. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Είναι κολλητός της οικογένειας Παπανδρέου. Εκεί που πήγε ο κύριος Τσίπρας, να τα θυμάστε αυτά. Δεν είναι τυχαία. Πρώτη σειρά, Γιώργος. Δεύτερη, Νίκος. Όλοι ήταν μαζί με τον Τσίπρα στο Ίδρυμα Κλίντον. Χρηματοδότης της Χίλαρη κατά του Τραμπ. Κατά του Τραμπ. Εχθρός της πατρίδας του Τσουγκαρίας. Τον έχουν αποκηρύξει. Οπαδός της ελεύθερης μετανάστευσης.
Ό,τι κάνει ο Τσίπρας είναι εντολές του Σόρος.